Ο Τρακ επιτέλους έβγαλε το τράπερ από κούνια προχθές, αν θυμάμαι καλά, και έχει 7 tracks τα οποία θα βαθμολογήσουμε και θα τα πούμε από το χειρότερο στο καλύτερο. Αλλά πρώτα θα πάρουμε με τη σειρά για να τα βαθμολογήσουμε. Τράπερ από κούνια δεν είναι και από τα αγαπημένα μου. Θα έλεγα ότι είναι B-tier και είναι και μικρό κιόλας. Δηλαδή, κάτσε να βάλω λίγο. Που μακριά του δεν μπορώ, μου έχει κάνει στάχτη το μυαλό. Είναι κάτι που δεν σταματώ. Εντάξει, όχι από τα αγαπημένα. Δύσκολες εποχές είναι το δεύτερο track που είναι S-tier. Δηλαδή είναι πολύ ωραίο, δηλαδή μου αρέσει πολύ. Τίποτε εύκολο είναι, δύσκολες οι εποχές. Σε κάθε στενό δολοφονεί και φωνές. Όλοι σκλάβοι τους εκτελούμε. Εδώ η γλυκά που λέει αστά κάνει gold. Όλο και αρκετά ωραίο, αλλά έχει ένα αρνητικό, θα σας το πω σε λίγο. S-tier by the way. Μου έχει γίνει τραύμα αυτό που έχει γίνει. Είσαι ένα πρόσωπο που μου έχει μείνει. It was a big pain. Σε βλέπω παντού σαν να με συγχωρούργει. Σε βλέπω παντού σαν να με συγχωρούργει. Δεν είσαι απλά πρώην. Πολύ ωραίο και ξέρετε τι μου θυμίζει το Καμαβίγκα για κάποιο λόγο, δεν ξέρω. Το επόμενο... πριν πάμε στο επόμενο. Το αρνητικό είναι ότι πάλι είναι cringe και αυτό, ρε μπρο, έχει κάνει 15 τραγούδια για αυτή την τύπησα και δεν ξέρω καν ποια είναι. Όντιος, ας πούμε, έχει κάνει το εθισμένος, το λάθος, το βγάλει το ολόκληρο βίντεο κλιπ για το χειρότερο τραγούδι του, να πούμε, το οποίο βίντεο κλιπ είναι εδώ, να δω. Τέλος πάντων, ας συνεχίσουμε στο Ατάλαντη, το οποίο είναι επίσης S-tier και είναι, αν θυμάστε, είναι αυτό που έβγαλε στο short το leak. Προχωράμε. Πως η Ατάλαντη στη Σία, πως θα τραβήξει αυτή. Πάμε λίγο στο ρεφρέν. Είναι βολευτή, με τους καλυτερεύουμε τη ζωή. Ατάλαντοι γίνονται γνωστοί, χωρίς λόγο και αφορμή. Τι του νοιάζει παίζουνε χάρτη, τους δίνουμε αυτό που θέλουν προσοχή. Ατάλαντοι γίνονται γνωστοί. Να το, δηλαδή, εδώ ήταν, εδώ. Γίνονται γνωστοί, χωρίς λόγο και αφορμή. Τι του νοιάζει παίζουνε χάρτη, τους δίνουμε αυτό που θέλουν προσοχή. S-tier, δεν ξέρω αν το έχω πει ήδη. Είμαι απλώς. Και προχωράμε. Πατάω, νιώθω εντάση, άμα θες να με φτάσεις, δώσε έμφαση. Έρχεσαι στο μέρος μου, θέλεις φιλία. Έβγαλα τραγούδι, δεν συγχαρητηρία. Δεν ασχολήθηκα, κοροϊδία. Δεν είμαι ιδιοφυή, αλλά ξέρω να φημώνω. Όταν έχω δίκιο, έχεις τον πόνο. Όταν μου μιλάς, πρόσεξε της φωνής στον τόνο. Όταν πεθάνω, θέλω να κάνω κλόνο. Όταν σε τα πόνο για μένα είναι σαν ταξίδι. S-tier, bro. Δεν ξέρω για ποιο λόγο μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν θα πεθάνω, θέλω να κάνω κλόνο, bro. The fuck. Τέλος πάντων, πάμε στο ξανά και ξανά. Που S-tier. Ναι. Δεν ξέρω αν υπάρχει και ένα καλύτερο από αυτό φυσικά. Δεν ξέρω αν είπα περισσότερα S, αλλά ορίστε.
Τώρα να ζήσω την κάθε στιγμή, γιατί πιο μετά δεν ξέρεις τι θα γίνει. Δεν θέλω να κρέμουμε από μια κλωστή, αυτό πρέπει να τα σκεφτούμε πολύ. Ξανά και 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 ξανά. Και τελευταίο έχουμε το πούτα. Χαθεί. Και κι αυτός από τη ζωή είσαι. Υπήρχε ήδη, δηλαδή, από εδώ. Εδώ. Να το. Τώρα, πάμε να τα βαθμολογήσουμε το χειρότερο στο καλύτερο. Χειρότερο έχουμε βέβαια αυτό που έχω βάλει 8 tier, άλλαξα γνώμη. Το τράπερ από κούνια. Αυτό, ναι, έχω πει γενικά. Έκτη θέση έχουμε το Putatik. Δεν περίμενα να το πω αυτό, αλλά είναι αρκετά καλό, πάρα πολύ καλό, αλλά έκτο θα πει στην έκτη θέση. Όπως είχα πει και στο προηγούμενο review, το Atalante είναι λίγο καλύτερο από το Putatik και γι' αυτό μπαίνει στην πέμπτη θέση. Στην επόμενη θέση μπαίνει το Είμαι Απλός. Μαν, είναι πάρα πολύ ωραίο, αλλά είναι τέταρτο. Στην τρίτη θέση τώρα έχουμε το Horror Game, που εντάξει τώρα έχει πάμε. Τι μας νοιάζουν και οι στίχοι τώρα, δηλαδή μπρο, έχει μουσικάρα. Ξανά και ξανά, το οποίο είπα πάρα πολλά S. Είναι το πρώτο τελευταίο, δεύτερο δηλαδή, είναι δεύτερο, στη δεύτερη θέση, και αυτό κάνει τις δύσκολες εποχές πρώτες. Για να φύγουμε, σκοτωνόμαστε, πρέπει να μας στείλουμε. Πρώτα τους στείλουμε και μετά τους δίνουμε. Τα προβλήματα μόνοι μας τα λύνουμε. Από μακρύ. Τέλειο. Και είναι και το καλύτερο τραγούδι του track, δηλαδή από μέχρι το Είμαι Απλός, ας πούμε, είναι καλύτερα από το Ψέματα, που ήταν το καλύτερο πριν βγει το άλμπουμ. Δηλαδή χειρότερα από το Ψέματα είναι το Putatik και το Atalante και το Τράπερ από κούνια. Αυτό ήταν. Τα λέμε στο επόμενο review, που by the way είναι πάλι το College Dropout. Ναι. Άλλαξα από πολλές γνώμες.